Καλημέρα αγαπητοί συναδέλφοι σε όλους και όλες. Καλή δύναμη και υγεία στην αγωνιστική περίοδο που θα έχουμε μπροστά μας, γιατί οι αγώνες μας θα συνεχιστούν, γιατί δεν έχουμε άλλη επιλογή. Δεν κάνουμε αγώνες για τους αγώνες. Κάνουμε αγώνες γιατί έχουμε προβλήματα, καυτά προβλήματα. Γι' αυτό το λόγο κάνουμε τη σημερινή συγκέντρωση, που είναι μία από τις πολλές συγκεντρώσεις που κάνουμε σε όλη τη χώρα. Κάναμε και στην Αττική μια πολύ μεγάλη συγκέντρωση από την Κομωτινή. Σας φέρνω ένα μήνυμα αγωνιστικό εχθές που είχε μια πολύ μεγάλη συγκέντρωση και έγινε πραγματικά και μια πορεία πάρα πολύ καλή και εκφράστηκε από τους συναδέλφους συνταξιούχους η απέτησή τους να ζήσουμε καλύτερα. Να ζήσουμε καλύτερα με συντάξεις αξιοπρεπείς και με υγεία έτσι όπως χρειάζεται σήμερα για να ζήσει ένας άνθρωπος στη ζωή του με αξιοπρέπεια και αυτός και η οικογένειά του. Είμαστε στον δρόμο του αγώνα και είμαστε αγαπητοί συνάδελφοι όπως αρέσουν ορισμένα μέσα μαζικής ενημέρωσης και στην κυβέρνηση να λέει υποκινούμενοι. Αλλά κύριοι της κυβέρνησης, είμαστε υποκινούμενοι και από σας και από όλα εκείνα τα κόμματα που κυβέρνησαν, γιατί μας τσάκισαν τη ζωή. Εσείς μας υποκινείτε, γιατί μας αφήσατε χωρίς συντάξεις, χωρίς δικαιώματα. Μας αφήνετε τώρα, εδώ και μεγάλο διάστημα, χωρίς υγεία, γιατί προχωράτε ακόμα σε έναν δρόμο καταστρεπτικό, έναν δρόμο ο οποίος λέει απλά και καθαρά όποιος έχει χρήματα θα ζει και όποιος δεν έχει θα πεθαίνει. Αλλά σε ποιους απευθύνεστε? Απευθύνεστε σε αυτούς που πλήρωσαν σε όλη τους τη ζωή και για τις συντάξεις που κόψατε, για τις κύριες, για τις επικουρικές, για το ΕΚΑΣ, για όλα εκείνα τα δικαιώματα τα συνταξιουργικά που είχαμε και φυσικά πληρώσαμε ως φορολογούμενοι, πληρώσαμε ως ασφαλισμένοι, πληρώνουμε ως συνταξιούχοι και φόρους και για την υγεία, για όλα μας τα δικαιώματα, δηλαδή αυτοί που πλήρωσαν σε όλη τους τη ζωή, τους παίρνετε πίσω τη ζωή με έναν άθλιο προκλητικό τρόπο και τώρα μας λέτε ότι θα κάνετε απογευματινά ιατρία χειρουργία, από τα οποία θα είναι υποχρεωμένος ο άλλος να πληρώσει για να ζήσει. Ποιος δηλαδή να πληρώσει? Αυτός που σε όλη του τη ζωή πληρώνει. Γιατί πραγματικά μπορούμε και υπάρχουν όλες οι δυνατότητες για να ζήσουμε με αξιοπρέπεια και υγεία. Είμαστε λοιπόν στον δρόμο του αγώνα μαζί με τους υγειονομικούς σήμερα, με τους αγρότες, με τους εργαζόμενους, με τα νέα παιδιά, με τους μικρούς επαγγελματίες. Αυτοί είναι που χτίζουν το πλούτο στην κοινωνία. Αυτοί είναι που με τον αγώνα τους και το μόχθο τους έχουν φτιάξει ό,τι βλέπουμε γύρω μας. Και φυσικά αυτοί είναι που αδικούνται για μια χούφτα επιχειρηματικούς ομίλους που έχουν βάλει τα πόδια τους παντού. Στα τρόφιμα, στην αγροτική παραγωγή, στα πανεπιστήμια θέλουν τώρα, στα σχολιά, στην υγεία, για να κερδίζουν και μόνο να κερδίζουν. Εμείς λοιπόν δεν θα το επιτρέψουμε και δεν παλεύουμε, αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφες, μόνο για τους εαυτούς μας. Παλεύουμε για τα παιδιά μας, για τη νέα βάρδια της εργατικής τάξης, για τη νέα γενιά που έρχεται να ζήσει από τις πολιτικές που αυτοί εφαρμόζουν σε χειρότερες συνθήκες, με λιγότερα δικαιώματα, με μεγαλύτερη εκμετάλλευση, με ωράρια εργασίας τα οποία δεν έχουν τελειωμό, με συνθήκες εργασίας απαράδεκτες και με μισθούς πείνας. Αυτή είναι η κατάσταση λοιπόν και εμείς αυτή την κατάσταση δεν μπορούμε να την ανεχθούμε. Γι' αυτό είμαστε στον δρόμο του αγώνα. Γιατί εμείς που παράγουμε τον πλούτο απαιτούμε να δοθούν οι συντάξεις μας, να δοθούν ό,τι μας έχει αφαιρεθεί, τα δώρα μας, οι συντάξεις κυρίας, οι κοινωνικές παροχές, να προσληφθούν τώρα
στα νοσοκομεία, γιατροί και νοσοκόμοι, να ανοίξουν νοσοκομεία, να ανοίξουν κέντρα υγείας, οίκη ευγυρίας, για να μην μας πετάνε στο τέλος της ζωής μας σε μια άκρη. Δηλαδή όλα αυτά που με τον πλούτο μας έχουμε πληρώσει και που μια χούφτα πολυεθνικές, μια χούφτα του ιδιωτικού τομέα νέμονται τεράστια πλούτη, εκατομμύρια και δισεκατομμύρια από το δικό μας το μόχθο.